Πολύ κουμαρδάκι σε μαθαίνεις. Εγώ δίνω 1.700. Αφού, άλλος πάταλος. Μπορεί να τα ρίχνω καλύτερα στη θάλασσα να πω ότι έκανα και ένα ψυχικό. 2.000 και θα θες. Εγώ θα πάρω, εγώ. Σιγά, ωραία. Όποιος πάρει τα ψάρια θα πάρει και τα σταφύλια. Να πάρω μα θες τα σταφύλια. Μα αυτά τα 1.000 ποιος θα τα πάρει. Α, θες και 1.000, Μωρέ, πάρε τα σταφύλια. Και πιάνεσαι που τα λεφτά σου να πάρεις παραπάγω τώρα να βρεθείς γιατί μου φαίνεται πολύ ξαναμένος. What is wrong? Oh, nothing, nothing. Δεν σμηνείς. Πάρτε το τάλιρο. Κι αν δεν θέλετε να πάρετε σουβλάκι, δώστε τον σε ένα κυπουρό να σας το κλαδέψει. Θα πάλι τα έξυπνα δεν μας κάνει κρεμάτα. Γιατί αποκλείεται να είμαι δηλαδή. Αποκλείεται και μπορώ πως δεν το έχεις καταλάβει. Τι να σου κάνω καημένη με την ημέρα και τον τόπο που βρισκόμαστε. Καλά, τραγούδι είναι αυτό για τίτλος ελληνικής ταινίας. Πρόσεξες, πουλάκι μου, τόσα λες. Ρωτάτε, κοπάνω το. Σε τι τόνο να το κοπανείς. Μου πω δεν έχω ιδιαίτερη προτύπωση. Φτιάχνεις πέραν τόνο να βρίσκεται. Εντάξει. Σκότωσε με 3 φορές, βάλα 3 μαχαίρες. Το ονομάζω τώρα. Δεν νομίζω ότι θα βρω. Μακάρι. Όλο τέτοιο σαν και σένα θέλουμε να έχουμε. Αγόρι. Όχι. Μας γαζώνεις. Όχι, σφυντήστε με. Εμμανουήλ Σαβουλάκη και Ελένη Μαραγκάκη και Νοτίος από το ρέμα της Μονής Αγίου Ισαΐου. Σιγά, κόρη μου, σιγά, κάντε τόπο να τεράστιο το τόπο. Σιγά θα μου καλαπώσει και το μαέστρο. Σας παρακαλώ να λείπουν οι ηρωνίες. Το μαέστρο μου δεν παραξηγεί τον Μπετόβεν και μου παραξηγείς εσύ. Τι θα πάρει ο μαέστρος. Σας παρακαλώ μισό κιλό γαρίδες. Α, γαρίδα δες πουλάκι μου ή γαρίδα γίνεται το μάξι. Διότι ζητήσετε. Χαίρετε. Μήπως ενοχλώ. Στη δουλειά σας, παιδιά, στη δουλειά σας. Σας λέει τη δύση, μαντάμ. Ξέρετε, στο αριστερό χέρι διαβάζουν και τη θέση και στα δύο. Νίνα, δεν καταλαβες καλά. Η κυρία από εδώ είναι η χείρα του Μακαΐ του Μιλτιάδη της συναδέλφου μου. Πέθανε εδώ και 2 μήνες. Μάλιστα, τι καημένη. Και δεν περιμένετε να του κάνετε το εξάμηνο, μαντάμ. Ήρθατε για παρηγοριά. Όχι καλέ. Ένα ρουσπέτσι ήρθα να του ζητήσω. Μάλιστα. Ήταν ανάγκη να σας κρατάει τα ξερά σας, τέλος πάντων. Μπράβο, Δημητράκη, παιδί μου, να υποστηρίζουμε τις χείρες και τα ορφανά. Δεν θα πάρουμε τίποτα. Ήρθαμε χορτάκι. Εγώ θα ήθελα κανένα ουσάκι. Να σας πω και εγώ θα έπαιρνα ένα ψυχτικό. Στέγνωση κατά πιόνα μου. Στηρίζω τύρις λοιπόν, με την ευκαιρία να συστηθούμε. Κύριος Αγλαία. Δεν είχα καμία αμφιβολία. Μια αρκούδα με μουστάκι. Έτσι μπράβο, έτσι σε θέλω, τροπαλί. Δώ μου τη χέρα σου. Ας το χέρι σου στον αραβωνιαστικός. Όχι, θα μου το φάει. Δώ μου τη χέρα σου. Για να σε μάθω εγώ να μην τρέπεσαι. Μην τρέπεσαι, Μητσό. Μπορείτε να μου μεταφράσετε αυτό το κομμάτι. Για. Ολόκληρο. Αυτούς τους 4 στίχους. Μονοκόμματος. Μονοκόμματος φυσικά. Μονοκόμματος δεν θα μπορέσω. Θα σας βοηθήσω εγώ. Χέρεξ είναι παράμι φιλήσε. Αυτά ρε επί τα δείπνου πασάμενος μυθίσε, ότε ως εχρή. Μάλιστα. Ως λοιπόν η γη τη δέσπετο παλά σαθή. Τι μάλιστα. Δηλαδή, εγώ για να είμαι ειλικρινής, από όλο αυτό το κατεβατό, μόνο το παλάς ξέρω. Πώς το στόμα. Πώς. Τι βουκούσα. Α, αυτό έλαβε. Καλά, άνοιξε το στόμα σου να φανούν τα δοντάκια σου που είναι μια χαρά. Αυτός είναι θεοπάλαβος, δεν το βλέπεις. Αχλαμάραση. Περάστε ρε. Τι γίνεται τώρα για να καταλάβω κι εγώ. Μπήκαμε στο τριώδιο. Ωραία μου τες. Όπως πολύ σωστά παρατηρήσατε από την πρώτη στιγμή, το πλοίο αυτό είναι πειρατικό. Έτσι, ωραία τι μας λες. Μάλιστα, αλλά μην ανησυχείτε. Η ζωή σας προς το παρόν δεν διατρέχει κανένα κίνδυνο. Γιατί όμως η δική σου.
Λυπάμαι δεσποινής μου, αλλά είμαι υποχρεωμένος να σας πληροφορήσω ότι θα σας κρατήσω εχμάλωτοι ώσπου να εισπράξω από τους δικούς σας καλύτερους. Θέλετε να ακούσουμε και την καρδιά λίγο. Θα βάλετε και τα εργαλεία. Μάλλον. Να σας το κρατάω. Όχι, να μην κρατάς. Τι σου λέει? Είναι κρύο και με γαργαλάει. Πού είσαι ρε? Αχέστε. Καθώ σε Λόντρε. Δεν ξέρω ρε, αυτά μου λέει, αυτά σου λέω. Γράψα και τελείωνε. Σε παρακαλώ, κάνε μου τη χάρη. Κάνε μου τη χάρη, Κώστα μου, και πάρε με γρήγορα. Ας τους πολλές πλάτες. Με συγχωρείτε κύριε, αλλά δεν το κάνω ξαπλώσει το ταξί. Τι λες ρε, Σάκλη? Αυτός παρακαλώ κύριε, μην γίνεσαι πρόσωπο, δεν μιλάνε έτσι μια κυρία. Κερί και ριβάνι. Τον κακό στον καιρό παλιάνθρωπο. Σκόσο ρε, Καμίλα. Ανάκατης γαϊδούρη. Σιγάρε παιδιά, ταξί είναι εδώ, δεν είναι ζωολογικός τύπος. Μα τον ακούς πως μου μιλάει τον παλιάνθρωπο. Φώναξε γρήγορα την αστυνομία. Είσαι σάτυρος. Σάτυρος εγώ. Μάλιστα. Τι λες ρε, εγώ σάτυρος. Το 100, γρήγορα το 100. Πολύ καλά. Πολύ καλά. Την εισόδε με θύμωνα για να το μύθιο. Είμαστε μεν και κοιτέα και ιδέα συγκαλοέντα, σίδε γάμο σχεδόν εστί, είναι αχρή καλά με ναύτη ένιστε και τα λοιπά λέγε. Νοσικά. Παρακάτω. Νοσικά. 30 προσκαλισμένους σε αυτές οι Πάλι ακόμα 100. Αλλης να γίνεται. Μα θα σου δώσει κι άλογα. Μα θέλω και φοράδα. Πατέρα, βάλε ακόμη 100. Ο νιός είναι λεβέντης. Μίλησε και το βουνό. Εντάξει. Άντε άλλες 100 ακόμα να γίνω 600. Χαίρομαι συμπέφερε που είσαι λογικός. Γιατί κορίτσι δίνω. Θρεφτάρι. Ούτε ο άνεμος το άκυψε. Έχει και εκείνος γούστο.